Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 1η Οκτωβρίου και όχι Μβρίου, Οκτωβρίου το 2024. Εύχομαι καλό μήνα σε όλους. Η κατάσταση στην Κορινθία πραγματικά είναι τραγική. Δεν έχω το σθένος να παρακολουθήσω αυτό που γίνεται εκεί και την ανθρώπινη πλευρά της καταστροφής και τη φυσική καταστροφή και την οικολογική. Τι να πω, δεν έχω να πω τίποτα. Δεν ξέρω πώς και τι κάνουν αυτοί που πρέπει να αντιμετωπίσουν το φαινόμενο, αλλά φαίνεται ότι για άλλη μια φορά η φωτιά ξέφυγε και ψάχνουμε δικαιολογίες. Σαν σήμερα, πάλι Τρίτη, 1η Οκτωβρίου του 1946, ανακοινώθηκε η ετυμηγορία του δικαστηρίου της Νιρεμβέργης, όπου δικάστηκαν οι προτέτειοι της ναζιστικής θηριωδίας, δηλαδή του καθεστώτος του Χίτλερ τον Ναζί, μετά από εξαντλητικές 240 νομίζω μάρτυρες πέρασαν από το δικαστήριο. Έλαβε υπόψη του το δικαστήριο 300.000 ένορκες καταθέσεις, διάβασε 2.360 αποδεικτικά έγγραφα και προσκόμισε η κατηγορούσα αρχή και 2.700 έγγραφα της υπεράσπισης. Οι στενογράφοι της δίκης γέμισαν 16.000 σελίδες με 4 εκατομμύρια λέξεις. Η δίκη της Νιρεμβέργης κράτησε 218 συνεδρίες και ήταν η πιο μεγάλη δίκη της ιστορίας όσον αφορά τη βαρύτητά της. Καταρχάς, στην αρχή είπαν η έδρα του Διεθνούς Στρατιωτικού Δικαστηρίου ήταν το Βερολίνο και όχι στην Νιρεμβέργη. Η Σοβιετική ηγεσία επέμενε να διεξαχθεί η δίκη στο Βερολίνο, όπου οι νικήτριες δυνάμεις είχαν ιδρύσει το Συμμαχικό Συμβούλιο Ελέγχου, δηλαδή την ανώτατη διοικητή των νικητών στο έδαφος, την ανώτατη διοικητική αρχή των νικητών στο έδαφος της νικημένης Γερμανίας. Όμως η Δύση επέβαλε να μεταφερθεί η έδρα του δικαστηρίου στην Νιρεμβέργη, που ήταν υπό αμερικανικό έλεγχο, όπου εκεί υπήρχε δικαστήριο που επικοινωνούσε υπογείως με τις φυλακές και έτσι θεωρήθηκε πιο ασφαλές. Εν πάση περιπτώσει, αυτή ήταν η δίκη. Κάποιοι καταδικάστηκαν σε θάνατο. Ένας, ο εκατομμυριούχος της βιομηχανίας Κραπ, που εξόπλισε τον Χίτλερ, επικαλέστηκε ανίατη ασθένεια και δεν ξέρω και κάτι έγινε και την γλίτωσε. Εν πάση περιπτώσει, αυτή ήταν, σαν σήμερα είπαμε, η ετυμηγορία της δίκης της Νιρεμβέργης. Και να πάμε τώρα στο κερασάκι στην τούρτα που σας υποσχέθηκα χθες. Εντάξει, άνθρωποι είμαστε, θέλουμε όλοι μας να μας δικαιώνουν οι εξελίξεις, έτσι δεν είναι? Χρόνια τώρα, καλά, έχω γράψει και δεκάδες, για να μην πω εκατοντάδες άρθρα, έχω πει πολλά, είτε στο κανάλι αυτό ή αλλού. Έχω πει ότι οι εξελίξεις, ό,τι και να κάνεις, όταν πρόκειται για ένα λαό 40 εκατομμυρίων, ό,τι που έχει χωριστεί στα 4 από 4 κράτη πολυεθνικά, που όμως λειτουργούν με τη λογική του εθνικού κράτους. Εθνικό κράτος είναι αυτό που κατά συντριπτική πλειονότητα κατοικείται από ένα έθνος. Αυτά λέγονται εθνικά κράτη ή κράτη-έθνη. Χώρισαν λοιπόν τους Κούρδους, ένα λαό 40 εκατομμυρίων, σε 4 κράτη, τα οποία λειτουργούν σαν κράτη-έθνη, ενώ είναι πολυεθνικά ταυτόχρονα. Το ένα είναι, είπαμε, το Ιράκ, το οποίο είναι, στο οποίο κατοικούν Κούρδοι και Άραβες και Ασσύριοι. Οι δε Άραβες είναι χωρισμένοι σε 2 θρησκευτικές ομάδες, που είναι πιο σημαντικό από την εθνική καταγωγή. Σιήτες και Σουνίτες, οι οποίοι δεν μονιάζουν ποτέ. 2 αλόφιλοι της ίδιας θρησκείας μπορεί να μονιάσουν. Άρα χωρίστηκαν
από το Ιράκ, από τη Συρία, το Ιράν και την Τουρκία. Στα 4. Όμως κάποια στιγμή σε διάφορες φάσεις, ιδιαίτερα στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, έφτασαν κοντά να αποκτήσουν ένα κράτος. Επειδή όμως η ιστορία τους είναι τέτοια και είναι εξαπλωμένη σε ορεινές περιοχές που δεν τους επέτρεψε τους Κούρδους να έχουν στην ιστορία ενιαίο κράτος, είχαν κρατήδια διάφορα, αλλά ενιαίο κράτος δεν είχαν. Όλα αυτά αναφέρονται στο βιβλίο του Μουράτ Καραγιλάν «Η ανατομία του πολέμου στο Κουρδιστάν». Όσοι ενδιαφέρεστε για το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον της περιοχής, σας προτείνω να το διαβάσετε. Εγώ, ξέρετε, ελάχιστες φορές μιλάω για τα βιβλία της εκδόσης μας, αν και θα έπρεπε, δεν είναι κακό. Βιβλία είναι που εκδίδουμε, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν έχουμε χρόνο. Σας προτείνω να διαβάσετε την ανατομία του πολέμου του Κουρδιστάν του Μουράτ Καραγιλάν. Εδώ λοιπόν έχω πει στο παρελθόν ότι εκ των πραγμάτων η Δύση δεν είναι τυφλή και δεν είμαι εγώ που σχεδιάζω, αλλά βλέπω την κατάσταση στο έδαφος και επειδή έχω διαβάσει και έχω μελετήσει, υπάρχει και ένας Κούρδος του Ιράν, καθηγητής Πανεπιστημίου της ΗΠΑ, που έχει τους πιο έγκυρους χάρτες, γλωσσικούς χάρτες της ευρύτερης περιοχής, και αυτός δείχνει ποιος κατοικεί πού και τι. Εν πάση περιπτώσει, διαβάζοντας και μελετώντας και μεταφράζοντας εκατοντάδες ή και χιλιάδες βιβλία και άρθρα, κατέληξα στο εξής συμπέρασμα. Ότι η Δύση, επειδή οι Κούρδοι καταρχάς ως λαός σε γενικές γραμμές είναι και δυτικότροπος και φίλος της Δύσης, δηλαδή βλέπει προς τη Δύση, δεν βλέπει προς την Ανατολή. Μουσουλμάνοι οι περισσότεροι, αλλά στο βόρειο Ιράκ, εκεί που ίδρυσαν το αυτόνομο κράτος, έχουν βάλει στον εθνικό του ύμνο πρώτα την εθνική συνείδηση και μετά την θρησκευτική. Και έχουν κατηγορηθεί από τους φανατικούς Ισλαμιστές γι' αυτό. Άρα βάζουν πρώτα το έθνος και μετά τη θρησκεία. Βλέπουν προς τη Δύση, φιλικοί προς τους Ευρωπαίους, προς τους Αμερικανούς και προς τους Εβραίους, τους Ισραηλινούς και τους Εβραίους. Αυτό λοιπόν σε συνδυασμό με το γεγονός ότι για να αποκτήσουν το ενιαίο κράτος τους, εκ των πραγμάτων θα έρθουν σε ενός είδους σύγκρουση. Οι Κούρδοι του Ιράκ με τη Βαγδάτη, οι Κούρδοι της Συρίας με τη Δαμασκό, οι Κούρδοι του Ιράν με την Τεχεράνη και οι Κούρδοι της Τουρκίας με την Άγκυρα. Άρα αυτό τους καθιστά από τη στιγμή που βλέπουν προς τη Δύση και εκ των πραγμάτων φιλοδυτικούς, αλλά και πιο εύκολα, να πω τη λέξη, χειραγωγήσιμος από τους δυτικούς, διότι έχουν ανάγκη τους δυτικούς. Δηλαδή ένα κράτος που θα ιδρυθεί κόντρα σε 4 κράτη έθνη πρέπει από κάπου να στηριχθεί. Και εκεί βρήκαν τώρα στήριξη της ΗΠΑ και ίσως και το Ισραήλ και την Ευρώπη. Αν και κατά την άποψή μου για να λυθεί αυτό το πρόβλημα απαιτείται ενός είδους συνεννόηση της Ουάσιγκτον με τη Μόσχα. Αλλά αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Πάμε να δούμε τώρα τι έγινε. Είδαμε ότι μετά τον πόλεμο του κόλπου του 1992 ιδρύθηκε de facto ένα κουρδικό κράτος στο βόρειο Ιράκ, το οποίο αναγνωρίστηκε de jure το 2005 με το Σύνταγμα του Ιράκ. Στη συνέχεια το 2011 ξεκίνησε η εξέγερση εναντίον του Άσαντ, στην οποία η Τουρκία έπαιξε πρωταγωνιστικό ρόλο. Ήταν ο εμφανής πρωταγωνιστής η Τουρκία. Έχουμε δηλώσεις του Ερντογάν, του Νταβούτογλου τότε, εμείς λέει θα πάμε στο τέμενος των Ομεϊαδών, που είναι στην Δαμασκό και είναι ένα θαύμα πραγματικά αρχιτεκτονικό, μνημείο της UNESCO κτλ. Παγκόσμιας κληρονομιάς, θα πάμε να προσευχηθούμε εκεί, δηλαδή ότι θα καταρρεύσει ο Άσαντ και ο Ερντογάν, αρχηγός της μουσουλμανικής αδερφότητας, θα προσαρτήσει ως μια νέα περιφέρεια της Νεοοθωμανίας τη Συρία. Αυτά έχει στο μυαλό του. Για όσους θεωρούν ότι η Τουρκία έχει πετυχημένη και σταθερή εξωτερική πολιτική. Καλό κράτος έχει. Κράτος που λειτουργεί έχει. Η πολιτική της δεν είναι πάντα σωστή, ιδιαίτερα όταν δεν χαράσεται από τους διπλωμάτες και αφήνεται στους πολιτικούς, εμπροκειμένου στον Ερντογάν.
Εκεί λοιπόν άρχισε να λειτουργεί και είχα μεταφράσει ένα καταπληκτικό μήνυμα που είχε στείλει, τότε επιτρεπόταν ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν από τη φυλακή στους Κούρδους της Συρίας, και τους είπε: αυτά που θα γίνουν, προσέξτε να μην βρεθείτε μεταξύ σφύρας και άκμονος, μεταξύ σκύλας και χάριδες και σας συνθλίψουν. Θα κάνετε το δικό σας στρατό και θα τηρήσετε στρατηγική ισορροπία μεταξύ όλων των παραγόντων που θα παίξουν στην περιοχή για να προστατέψετε τους εαυτούς σας, τις οικογένειές σας, τα χωριά σας και το λαό μας. Και όντως έκαναν αυτό, ακριβώς επειδή τους βρήκαν με ένα στρατό 25.000 περίπου ανδρών και γυναικών. Οι Αμερικανοί τους προσετερίστηκαν για να νικήσουν το Ισλαμικό κράτος. Είναι μεγάλη ιστορία, αλλά τώρα τα λέω συνεπτυγμένα, και αυτό τους έδωσε τη δυνατότητα να κάνουν κρατικές δομές, οι οποίες λειτουργούν μέχρι σήμερα. Δηλαδή ολοκληρώθηκαν το 2014, αλλά τουλάχιστον 10 χρόνια λειτουργεί ένα de facto κρατήδιο. Είναι πολυεθνικό, είναι οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας, αλλά στον πυρήνα του είναι οι Κούρδοι. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι το δεύτερο αυτόνομο κουρδικό κράτος. Τώρα λοιπόν, και είχα πει, δεν είμαι σε θέση να σας πω ποιος θα έχει σειρά, το Ιράν ή η Τουρκία, να γίνει εκεί το τρίτο αυτόνομο και να ακολουθήσει το τέταρτο. Μάλιστα σε κάποιο χάρτη που είχα σχεδιάσει είχα γράψει τρίτο το Ιράν, τέταρτο η Τουρκία. Μπορείτε να ζητήσετε Μεγάλο Κουρδιστάν στο διαδίκτυο και θα δείτε. Η αρρύθμιση είναι δική μου. Και τώρα λοιπόν έχουμε κάποιες εξελίξεις στη Μέση Ανατολή. Ο Φικρέτ Μπιλά είναι ένας δημοσιογράφος από τις παλιές καραβάνες, κάνει πολιτικό διπλωματικό ρεπορτάζ στην Άγκυρα, επαναλαμβάνω, από τις παλιές καραβάνες. Το 1994 τον Αύγουστο, αρχές Αυγούστου, είχε γράψει ένα άρθρο το οποίο ήταν δελτίο πληροφοριών. Και τι έλεγε? Έλεγε ότι το τουρκικό ΓΕΘΑ, με αφορμή την ενεργοποίηση της UNCLOS, της Συμφωνίας για το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, στις 10 Νοεμβρίου, κάτι τέτοιο ήταν, το 1994, και επειδή μόλις τεθεί σε εφαρμογή, νομίζω την είχαν υπογράψει, την είχαν περάσει από τα κοινοβουλία της 60 χώρες και τέθηκε σε εφαρμογή το Νοέμβρη, επειδή λέει τότε η Ελλάδα μπορεί να ενθαρρυνθεί και να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατας στα 12 μίλια, το τουρκικό ΓΕΘΑ πήρε απόφαση τις 2 επόμενες σεζόν να μην τις απολύσει, ούτως ώστε να έχει εμπειροπόλεμους στρατιώτες για τον Νοέμβριο. Δελτίο πληροφοριών, επαναλαμβάνω. Αξιοποιήθηκε αναλόγως. Γιατί τα λέω αυτά? Διότι είναι πραγματικά δυνατός δημοσιογράφος. Δεν είναι κανένας δημοσιογράφος που σκάβει. Προσέξτε τι άρθρο έγραψε προχθές, πριν εισβάλλουν στο Λίβανο οι Ισραηλινοί. Προσέξτε τι αρθράρα έγραψε. Η Τουρκία βρίσκεται στο στόχαστρο. Το Ισραήλ συνεχίζει τις επιθέσεις του στο Λίβανο. Μετά τον αρχηγό της Χαμάς Ισμαήλ Χανίγια, σκότωσε τον ηγέτη της Χεσβολάχ Νασράλα. Συνεχίζει να βομβαρδίζει τη Βηρητό. Στρατιωτικοί εμπειρογνώμονες προβλέπουν ότι μετά από αυτό το στάδιο το Ισραήλ θα προχωρήσει προς την κατάληψη του Νοτιού Λιβάνου. Το έκανε. Στη συνέχεια εκφράζουν την πρόβλεψή τους, στρατιωτικοί στην Τουρκία, έτσι, ότι θα προχωρήσει στη Νότια Συρία. Οι προβλέψεις των στρατιωτικών εμπειρογνωμόνων είναι συμβατές με τους στόχους του σχεδίου της μείζωνος Μέσης Ανατολής. Είναι ένα σχέδιο το οποίο επεξεργάστηκαν οι επιτελείς στο Λευκό Οίκο τα πρώτα χρόνια του 21ου αιώνα επί Κοντολίζα Ράις, και το οποίο προβλέπει την αλλαγή συνόρων σε 22 χώρες. Αρχίζουμε από τη Βόρεια Αφρική, από το Μαρόκο, και φτάνουμε μέχρι την Αραβική Χερσόνησο ολόκληρη, το Ιράν και την Τουρκία. Και την Τουρκία. Αυτό είναι το σχέδιο της μείζωνος Μέσης Ανατολής, και ο Ερντογάν τότε
είχε δεχτεί, έλεγε ότι θα αλλάξουν τα σύνορα σε 22 χώρες της περιοχής. Και ο Ερντογάν δέχτηκε να είναι ο επικεφαλής αυτού του σχεδίου ως πρωταγωνιστής και ισχυρότατο στέλεχος της μουσουλμανικής αδερφότητας. Τα λέμε αυτά γιατί έχουν τεράστια σημασία. Γι' αυτό έπαιξε το ρόλο που έπαιξε στη Συρία. Ενώ με το ρόλο που έπαιξε στη Συρία έσκαψε το λάκκο της χώρας του. Δείτε τι λέει ο Φικρέτ Μπιλά. Οι ΗΠΑ εφαρμόζουν σταδιακά το σχέδιο της μείζωνος Μέσης Ανατολής, το οποίο ανακοίνωσαν στον κόσμο δηλώνοντας ότι θα αλλάξουν τα σύνορα 22 χωρών της Μέσης Ανατολής και της Βόρειας Αφρικής. Κοντολίζα Ράις είπαμε. Υπάρχουν πολλά, αν ψάξετε να βρείτε στο διαδίκτυο στα αγγλικά θα βρείτε πολλά άρθρα και πολύ ενδιαφέροντα. Μπορούμε να ορίσουμε ως κύριο στόχο αυτού του εγχειρήματος όχι μόνο τον ιμπεριαλιστικό επεκτατισμό των ΗΠΑ, αλλά και την περαιτέρω επέκταση του Ισραήλ και τη δημιουργία μιας ζώνης ασφαλείας γύρω από αυτό. Προσέξτε τα λόγια. Οι ΗΠΑ εισέβαλαν αρχικά στο Αφγανιστάν, χρησιμοποιώντας ως δικαιολογία την επίθεση της 11ης Σεπτεμβρίου και αποχώρησαν αφού η Αλ-Κάιντα και οι Ταλιμπάν, τους οποίους οι ίδιοι υποστήριζαν εις βάρος της Ρωσίας, προκάλεσαν προβλήματα στο Αφγανιστάν αλλά και στις χώρες της περιοχής. Τελικά παρέδωσαν το Αφγανιστάν στους Ταλιμπάν, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Στη συνέχεια, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής εισέβαλαν στο Ιράκ με την δικαιολογία ότι ο Σαντάμ έχει πυρηνικά όπλα. Μετά ανέτρεψαν το Σαντάμ. Χώρισαν το Ιράκ στα δύο, Κουρδιστάν και το υπόλοιπο Ιράκ. Ίδρυσαν ένα de facto ανεξάρτητο κουρδικό κράτος στο βόρειο Ιράκ υπό την διοίκηση των Μπαρζανί Ταλαμπανί. Έσυραν το Ιράκ σε εμφύλιο πόλεμο, ο οποίος στηρίζεται και στις θρησκευτικές σέκτες, δηλαδή στην ουσία το τριχοτόμησαν. Κούρδοι, Σουνίτες, Σιήτες. Το ίδιο εφάρμοσαν και στη Συρία. Κατέλαβαν τη Βόρεια Συρία με το πρόσχημα του εμφυλίου πολέμου, τον οποίο πρωταγωνιστής ήταν η Τουρκία, έτσι. Χώρισαν και αυτή τη χώρα στα δύο. Ίδρυσαν κράτος και στρατό για το ΠΚΚ, για τους Κούρδους του ΠΚΚ στο βορρά, στη Βόρεια Συρία. Υπάρχει ένα κουρδικό κράτος σήμερα που μιλάμε, που κυβερνάται από τους Κούρδους του ΠΚΚ στην περιοχή, το οποίο εκτείνεται δίπλα στα σύνορα της Τουρκίας. Έτσι αποδυνάμωσαν το Ιράκ και τη Συρία, που θα μπορούσαν να ήταν απειλή για το Ισραήλ στην περιοχή, και τα μετέτρεψαν σε τέτοια κράτη που να μην αποτελούν πλέον απειλή. Φαίνεται ότι μετά τη Συρία σειρά έχει το Ιράν. Οι ΗΠΑ και το Ισραήλ στοχεύουν επίσης να διαμελήσουν το Ιράν. Μας το είπε προχθές ο Πεζεσκιάν. Το θυμάστε, σας το είπα εδώ στην προχθεσινή εκπομπή. Ένας από τους στόχους του σχεδίου της μείζωνος Μέσης Ανατολής είναι ο διαμελισμός του Ιρανικού Κουρδιστάν, η απόσπαση του Ιρανικού Κουρδιστάν και του Νοτιού Αζερβαϊτζάν από το Ιράν και να δημιουργήσουν δύο κράτη, δηλαδή Νότιο Αζερβαϊτζάν και Ιρανικό Κουρδιστάν. Νότιο Αζερβαϊτζάν, το Ισραήλ ήδη έχει με το Βόρειο Αζερβαϊτζάν το κράτος άριστες σχέσεις. Νότιο Αζερβαϊτζάν να ενωθεί με το άλλο Αζερβαϊτζάν και θα είναι μια ασφαλής ζώνη για το Ισραήλ, που η ασφαλής ζώνη θα επεκτείνεται από το Νότιο Αζερβαϊτζάν, είναι το Κουρδιστάν, το Ιρανικό, θα επεκτείνεται και εκεί. Το οποίο το Ιρανικό Κουρδιστάν θα ενωθεί με το Ιρακινό και με το Συριακό και μετά θα έχουν διέξοδο στη θάλασσα. Για να δούμε τι μας λέει ο Φικρέτ Μπιλά. Λοιπόν, ενώ οι ΗΠΑ προσπαθούν να δημιουργήσουν ένα μεγάλο Ισραήλ, καταβάλουν επίσης προσπάθειες για τη δημιουργία ενός μεγάλου Κουρδιστάν, που είναι και ο στόχος του ΠΚΚ, των Κούρδων του ΠΚΚ, αυτόν που εμείς προδώσαμε με την υπόθεση Οτσαλάν και στη συνέχεια τους έκλεισαν και τον καταβλισμό των Κούρδων για να χαίρεται ο Ερντογάν. Καταλάβατε. Εδώ αυτή η κυβέρνηση, και είναι και ορισμένοι που τους λένε και τρομοκράτες. Σαν δεν τρέπονται. Σαν δεν τρέπονται. Αυτοί είναι σε θέση να πούν τρομοκράτη και τον Κολοκοτρώνη και τους ήρωες της Επανάστασης.
εάν τους το επιβάλλουν οι πατρονές τους. Στόχος του είναι να διασφαλίσει ότι, στόχος των ΗΠΑ είναι να διασφαλίσουν ότι το κράτος του ΠΚΚ, το οποίο ίδρυσαν στη Βόρεια Συρία, ότι θα ενωθεί πρώτα με το κράτος το κουρδικό του Βορείου Ιράκ και στη συνέχεια θα επεκταθεί δυτικά προς τη Μεσόγειο. Θα βγει έξοδο στη Μεσόγειο στην Αλεξανδρέτα, μεταξύ Αλεξανδρέτας και Λατάκιας. Οι ΗΠΑ υπολογίζουν ότι ένα μη αραβικό κράτος που θα δημιουργηθεί με αυτόν τον τρόπο θα αποτελεί και μια ζώνη ασφαλείας για το Ισραήλ. Αυτά όλα στο χάρτη, αν τα μελετήσετε, θα δείτε ότι είναι έτσι. Η επέκταση του Ισραήλ προς τα νότια του Λιβάνου και της Συρίας θα του επιτρέψει να πλησιάσει γεωγραφικά προς το κάτω του ΠΚΚ στο βορρά, στη Βόρεια Συρία, το οποίο βρίσκεται ήδη υπό την προστασία των ΗΠΑ. Έτσι, μετά το Μεγάλο Ισραήλ, θα μπει στο παιχνίδι το έργο του Μεγάλου Κουρδιστάν. Το έργο του ΠΚΚ για το Μεγάλο Κράτος του Κουρδιστάν προβλέπει την ίδρυση αυτού του κράτους σε εδάφη που θα αποσπαστούν από το Ιράκ, τη Συρία, το Ιράν και την Τουρκία. Με τη σειρά τα λέει ο τύπος. Αυτή η εικόνα δείχνει ότι μετά το Ιράν ο στόχος θα είναι η Τουρκία. Ενώ ο στόχος του σχεδίου μείζωνος Μέσης Ανατολής είχε εκδηλωθεί ξεκάθαρα στον κόσμο από την πρώτη στιγμή, το γεγονός ότι η Τουρκία καφιόταν ότι ήταν για λίγο συμπροεδρεύουσα χώρα και ο Ερντογάν συμπρόεδρος αυτού του σχεδίου, σημαίνει ότι δεν είχαν δει το τέλος του σχεδίου, ότι στο τέλος θα μπει και η Τουρκία στο στόχαστρο. Κατηγορεί ο Φικρέτ Μπιλά τον Ερντογάν και τους γύρω του. Δεν είναι δυνατόν να πούμε ότι η Άγκυρα εξακολουθεί να βλέπει καθαρά την εικόνα που περιγράφηκε. Ότι θα είναι αυτή ο στόχος μετά το Ιράν. Πώς δεν το βλέπει, κύριε Φικρέτ Μπιλά? Ο Ερντογάν τώρα τελευταία άρχισε να το λέει. Αν ίσχυε αυτό, όταν ξέσπασε ο εμφύλιος στη Συρία, δεν θα είχε ακολουθήσει η Τουρκία τη μουσουλμανική αδερφότητα, η οποία είχε στόχο να ανατρέψει τον Άσαντ και να ιδρύσει ένα Ισλαμικό κράτος στη θέση του και ταυτόχρονα να έχει ιδρυθεί και το κουρδικό κράτος μέσα στη Συρία. Αυτό λοιπόν το ίδιο διάστημα που η κυβέρνηση στην Τουρκία περίμενε τις μέρες που θα ανατρεπόταν ο Άσαντ, οι ΗΠΑ κατέλαβαν το βόρειο τμήμα της Συρίας και δημιούργησαν ένα κράτος για τους Κούρδους του ΠΚΚ. Τον αραβικό λαό της περιοχής τους τον έστειλαν στην Τουρκία ως πρόσφυγες. Η Τουρκία το δέχτηκε αυτό ξανά με χαρά. Όμως η μεταφορά εκατομμυρίων Συρίων στην Τουρκία θα διαταράξει τη δημογραφική δομή της χώρας στο μέλλον. Η εσωτερική σύγκρουση και η διχοτόμηση της Τουρκίας θα εξυπηρετήσει το στόχο του σχεδίου της μείζωνος Μέσης Ανατολής. Η Τουρκία μόλις το τελευταίο διάστημα άρχισε να επικρίνει την υποστήριξη που παρέχουν οι ΗΠΑ στους Κούρδους του ΠΚΚ στη Βόρεια Συρία. Ωστόσο αυτό έπρεπε να το είχε κάνει από την αρχή. Έπρεπε να δει έγκαιρα τον κίνδυνο και να αποτρέψει όσο μπορούσε από την αρχή της ΗΠΑ να ιδρύσουν ένα δεύτερο κράτος, κουρδικό κράτος στη Συρία. Λοιπόν, επειδή όταν τα έλεγε και τα έγραφα αυτά, ξέρετε, γράφουν διάφοροι εδώ, και οι Τούρκοι πολλοί, και άνθρωποι στην Ελλάδα που σκέφτονται σαν τους Τούρκους, λέγαν διάφορα, ότι αυτά είναι παραμύθια, τι είναι αυτά που μας λες. Ορίστε κύριε τώρα, ποιος τα λέει, τι διαφορετικό έχει η παράθεση των γεγονότων και των σκέψεων από το Φικρέτ Μπιλά, από αυτά που λέμε εμείς χρόνια τώρα, κερασάκι στην τούρτα και μάλιστα ωραίο και τραγανό, δεν μπορείτε να πείτε. Υπάρχει ένα πολύ σοβαρό θέμα, θα πάμε στο δεύτερο θέμα μας, υπάρχει ένα πολύ σοβαρό θέμα στην Τουρκία, το οποίο η Ελλάδα είτε δεν το άγγιξε είτε έκανε κάποια βήματα ο Πάγκαλος, ο μόνος που έκανε κάτι. Και αυτό αφορά την γλωσσική μειονότητα των ελληνόφωνων στον Πόντο, στον Εύξηνο Πόντο. Αυτό το θέμα για πρώτη φορά το έθιξε ο Θεόδωρος Πάγκαλος, το έβαλε σε ατζέντα των ελληνοτουρκικών συζητήσεων σε επίπεδο υπουργών, έτσι, την ίδρυση ελληνικού προξενείου στην Τραπεζούντα, με δικαιολογητικές σκέψεις
να έρθουν σε επαφή με τους ελληνόφωνους, να τους βοηθήσουν να διατηρήσουν τη γλώσσα κτλ. Οι Τούρκοι φυσικά αρνήθηκαν και θυμάμαι ότι το κράτησε στην ατζέντα και μια φορά και ο Γεώργιος Παπανδρέου όταν υποδέχθηκε τον Μπάγκαλο, ο οποίος παραιτήθηκε μετά την υπόθεση του Τσαβάν. Θυμάστε, μετά τις δηλώσεις που έκανα από τον Αϊρόμπι, παραιτήθηκαν 3 υπουργοί. Πάγκαλος, Αλέκος Παπαδόπουλος και Πετσάλνικος. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα, το οποίο είναι ακανθώδες. Οι άνθρωποι αυτοί, παρότι μιλούν ελληνικά, το ιδίωμα αυτό του πόντου, τη γλώσσα την ποντιακή που είναι αρχαΐζουσα, την ίδια στιγμή μπορεί να είναι είτε σκληροί μουσουλμάνοι, είτε σκληροί Τούρκοι εθνικιστές, είτε και τα δυο, είτε μια περίεργη κατάσταση. Σε κάθε περίπτωση όμως, γλώσσα και πολιτισμός διατηρήθηκε σε βαθμό που ποικίλει από περιοχή σε περιοχή πολύ μεγάλο. Γλώσσα, ελληνική και πολιτισμός, ίδιος με εμάς. Πάμε λοιπόν τώρα στον αθλητισμό. Όταν πήγε εκεί ο Μπακασέτας, η Τραπεζούντα, η Trabzonspor τον σεβάστηκε. Δηλαδή, από ό,τι μου λένε άνθρωποι που ήταν μέσα στην Trabzonspor, είχε κάτι εικόνες πριν από κάθε αγώνα, αποσυρώταν, άνοιγε τις εικόνες, προσευχόταν και ποτέ κανείς είτε από την ομάδα ούτε διαρροή έγινε έξω να τον προβοκάρουν, να το πούν κάτι. Ο Μπακασέτας σεβάστηκε την Τουρκία, δεν προκάλεσε και την ίδια στιγμή με την αγωνιστικότητά του και την προσφορά του και τη συμπεριφορά του κατόρθωσε να φύγει αλόβητος από την Τραπεζούντα περίπου ως ένας τοπικός ήρωας. Εδώ δεν έκαναν το ίδιο τώρα ο Αταμάν, αυτό που έκανε στην Κύπρο, τώρα δεν θέλω, ακούστε. Όποια ομάδα παίζει στο εξωτερικό, ιδιαίτερα πέρυσι που πήρε ο Ολυμπιακός στο κύπελο, αυτό που πήρε στην Ευρώπη, πανηγύρισα λες και είμαι γάβρος. Ο Παναθηναϊκός που πήρε το κύπελο στο μπάσκετ, πανηγύρισα λες και είμαι τριφύλι. Άρα εγώ θεωρώ ότι του χρωστάμε το Αταμάν, διότι κράτησε τον Παναθηναϊκό στην τριάδα της μεγαλύτερης ομάδας της Ευρώπης. Με αυτό που έκανε στην Κύπρο έπρεπε να τον προστατέψει η ομάδα. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι τον πίεσαν από την Τουρκία. Κοίτα, να μην μπει σφραγίδα στο διαβατήριό σου. Εν πάση περιπτώσει, έπρεπε να τον προστατέψει η ομάδα, να μην τον στείλει καν στην Κύπρο. Για να μην έχουμε αυτά που είχαμε κάτω. Τώρα έρχομαι στον Ολυμπιακό. Έρχεται ο Γιαζιτζή. Ο Γιαζιτζή είναι ελληνόφωνος. Μιλάει ποντιακά. Όπως σας είπα όμως, οι άνθρωποι αυτοί, πολλοί από αυτούς, η συντριπτική πλειονότητα, μπορεί να υποψιάζονται ότι είναι ελληνικής καταγωγής, αλλά η κατάσταση όπως έχει διαμορφωθεί και τώρα εκεί πρέπει να ζήσεις για να καταλάβει, να ζήσει κανείς για να καταλάβει αυτά που λέω, δεν μπορείς να ξεφύγεις. Δηλαδή μερικοί άνθρωποι που μίλησαν ή πήγαν να γίνουν χριστιανοί, τους συνέθλιψε το σύστημα, έτσι, και η κοινωνία. Τέλος πάντων, ο Γιαζιτζή είναι ελληνόφωνος, ήρθε στον Ολυμπιακό να παίξει. Πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός πρέπει να τον προστατέψει. Είδα μια ανακοίνωση από τη θύρα 7, πρέπει να τον προστατέψει. Πρέπει δηλαδή να του εξηγήσει τι μπορεί να κάνει και τι θα πρέπει να αποφύγει. Για να μην, σας έφερα το παράδειγμα του Μπακασέτα. Σε ένα πιο συντηρητικό και πιο φανατικό περιβάλλον έφυγε όρθιος και προσέξτε, του άφησαν όταν πήρε το πρωτάθλημα η Trabzonspor να απλώσει μια πολύ μεγάλη σημαία και να γυρνάει μες στο γήπεδο. Ελληνική. Εντάξει. Άρα αυτό το πράγμα θα πρέπει ομάδα, σύνδεσμοι και φίλαθλοι και διοίκηση να το διαχειριστούν έτσι ούτως ώστε να περάσει παραγωγικά όσον αφορά την αθλητική του παρουσία, γιατί για μένα το ποδόσφαιρο είναι άθλημα, την αθλητική του παρουσία, να προσφέρει στην ομάδα που τον τιμά με την μεταγραφή και με καλό μισθό πιστεύω, και να μην έχουμε προβλήματα πολιτικού χαρακτήρα όπως έχουν γίνει σε άλλες περιπτώσεις. Αυτό ήθελα να πω για το Γιαζιτζή. Υπάρχει ένα άλλο θέμα με τα θαλάσσια πάρκα. Επειδή όμως το κερασάκι στην τούρτα μας πήρε και πολύ χρόνο, δεν θα το
αναπτύξουμε σήμερα, πιστεύω ότι θα βρούμε χρόνο να το αναπτύξουμε αύριο, αν και όποτε βάζω εκεί, ελάχιστες φορές παίρνω τα θέματα πίσω, γιατί την άλλη μέρα έρχεται η άλλη μέρα και μας καταπλακώνει με καινούρια πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, να περάσουμε στο τρίτο μας θέμα, που είναι η Κύπρος. Σαν σήμερα, το 1960, δηλαδή 64 χρόνια πριν, θεωρείται ότι ιδρύθηκε η Κυπριακή Δημοκρατία. Στην αρχή πήγαν να κάνουν εθνική γιορτή τη 15 ή τη 16 Αυγούστου, την ημέρα που αναχώρησε ο τελευταίος ύπατος αρμοστής από το νησί. Και στη συνέχεια έγιναν κάποιες διαδικασίες και αποφασίστηκε η 1η Οκτωβρίου, που είναι η ημέρα που έφτασαν τα στρατεύματα της Ελλάδας και της Τουρκίας, της Ελδίκ δηλαδή, αυτά που προέβλεπε η συμφωνία, και έτσι σήμερα θεωρείται η ημέρα ίδρυσης της Κυπριακής Δημοκρατίας. Γι' αυτό είχαμε και μεγαλειώδη παρέλαση από ό,τι μου λένε στην Κύπρο, παρέλαση εθνική φρουρά, τα εκπληκτικά της οπλικά συστήματα, και πιστεύω ο Χριστοδουλίδης να κάνει πράξη την υπόσχεσή του, να δώσει το 2% τουλάχιστον του ΑΕΠ στην άμυνα, και θα πούμε σε λίγα χρόνια τι θα γίνει στο νησί. Δεν θα κοιμάται ήσυχος ο διοικητής του Σώματος Στρατού Κατοχής. Αυτό να σας πω. Πάμε να δούμε λοιπόν κάτι για την Κύπρο. Είναι ένα κείμενο της Ιωάννας Καραγκιούλογλου. «Μη δότε χείρα αλλοφύλης, σημείων υποταγής και δουλώσεως» είναι ο τίτλος. Του Γερμανού Α του Κωνσταντινουπόλεως αυτή η ρίση. Από την αυγή της ιστορίας μέχρι σήμερα παραμένει φωτεινή πνευματική εστία, ελληνική πνευματική εστία. Επιφανείς λόγοι, επιστήμονες, συγγραφείς και ποιητές, πνευματικοί και πολιτικοί λάμπριναν όχι απλώς την Νήσο, αλλά ολόκληρο τον ελληνικό κόσμο. Τα ακριτικά της τραγούδια είναι τα ωραιότερα και τα παραστατικότερα του ακριτικού κύκλου. Τα δε δημόδι δύστιχα και λαϊκά της παραμύθια κοσμούν την εθνική μας λαογραφία και παράδοση. Λέει ο ποιητής, πολλούς αφέντες άλλαξε, δεν άλλαξε καρδιά. Γενεές επί γενεών αναπνέουμε τον πόθο του ανολοκλήρωτου. Οραματιζόμαστε την αποκατάσταση της τιμής των θυσιασθέντων υπέρ της ελευθερίας. Με αυτά τα αισθήματα και τις σκέψεις υπομένουμε και καταπίνουμε τις ύβρις. Τα γεγονότα ομιλούν μεγαλοφόνους. Υπενθυμίζουν το χρέος κατά των τεράτων που καταδυναστεύουν το έθνος και την ανθρωπότητα. Εν έτη 2024, μπροστά στην πολιτική σκοπιμότητα η ηθική υποχωρεί. Οι θηριωδίες που διαπράττει η σύγχρονη βαρβαρότητα επισφραγίζονται και πάλι από την σε εισαγωγικά φιλανθρωπία. Μπορούμε άραγε να μικρύνουμε κι άλλο χάριν μιας άνανδρης μέριμνας για την ησυχία σε εισαγωγικά και την ασφάλειά μας, πάλι σε εισαγωγικά. Έχουμε άραγε το δικαίωμα να περιοριζόμαστε σε άγονες ευχές και να μένουμε θεατές στα γεγονότα. Η στιγμή που θα μετατραπεί η κωμωδία σε τραγωδία πλησιάζει. Φίλτατε αναγνώστη, τον όλεθρο θα τον αποτρέψουμε όχι δια των συνεχών υποχωρήσεων και της παραιτήσεώς μας από τα δικαιώματά μας, αλλά καθιστώντας ξεκάθαρη την εθνική βούληση, σε φίλους και σε εχθρούς. Από την Καρπασία μέχρι τον Εύρο και από τα νησιά του Αρχιπελάγους μέχρι και την τελευταία βραχονησίδα των ελληνικών θαλασσών. Το μήνυμα πρέπει να είναι ξεκάθαρο. Στην εντός και καθημάς θάλασσα σφυριλατήθηκαν οι αρετές μας, ο εθνικός μας χαρακτήρας. Στο όραμα μιας ελεύθερης και ενωμένης πατρίδος, η Κύπρος παραμένει ο ρωμαλαίος προμαχώνας της ελευθερίας και του πολιτισμού. Είναι ο φωτεινός προβολέας που ρίχνει φως σε πελάγι και υπήρους. Εάν η Κύπρος του σήμερα συνεχίσει τον αγώνα και τις ηρωικές παραδόσεις του έθνους, η Κύπρος του αύριο θα συμβάλλει καθοριστικά στην αναγέννηση του ελληνισμού. Στα εδάφη όπου γεννήθηκε και μεγαλούργησε ο πολιτισμός, το φως δεν έχει σβήσει. Σιγοκαίει στις κορυφές
του ουρανογείτονος Τροόδους, του Πενταδάκτυλου και του Μαχαιρά. Η Κύπρος μας χρειάζεται όλους. Αυτά λοιπόν για την Κύπρο, και να πούμε ότι παρόλα τα σχέδια της Τουρκίας από την πρώτη μέρα που ιδρύθηκε η Κυπριακή Δημοκρατία, για τους Άγγλους και τους Τούρκους η ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας ήταν ένα στάδιο αποσυμπίεσης και, αν θέλετε, εξουδετέρωσης του αγώνα, του εθνικού απελευθερωτικού αγώνα για ένωση με την Ελλάδα, και αφού πέτυχαν αυτό το στάδιο, την αμέσως επομένη άρχισαν τις προσπάθειες να τραβούν τα αγκονάρια αυτού του νεοειδρυθέντος κράτους, να το γκρεμίσουν. Απόδειξη ότι ο Ντενκτάς μετέφερε όπλα από την επομένη, χωρίς να έχει γίνει τίποτα εις βάρος τους, για να εξοπλίσει τους Τουρκοκυπρίους, ότι οι Άγγλοι τους έπιαναν και τους άφηναν ελεύθερους, οι Άγγλοι τους έπιαναν να κουβαλάνε όπλα και τους άφηναν ελεύθερους, που σημαίνει ήταν συνέργεια, διαβόλ συνεργία λένε στα ποντιακά, συνεργία διαβολικών δυνάμεων, να γκρεμίσουν την Κυπριακή Δημοκρατία και να πάνε στη συνέχεια στον απόλυτο έλεγχο του νησιού από την Τουρκία και από τους Βρετανούς. Το στόχος ήταν η ελληνική παρουσία στην ουσία. Παρόλα αυτά, παρότι τα ματωμένα Χριστούγεννα του 1963 με την επιχειρηθήσα τροποποίηση του συντάγματος το πήραν ως αφορμή και άρχισαν να δημιουργούν αυτά που δημιουργούν οι Τουρκοκύπροι, και έκτοτε προσπαθούν να γκρεμίσουν την Κυπριακή Δημοκρατία, παρότι μετά την προδοσία του πραξικοπήματος το 1974 και την εισβολή η Κύπρος λαβώθηκε, δεν έπεσε. Είναι όρθια, κρατήστε το κράτος της Κυπριακής Δημοκρατίας πάση θυσία, όρθιο και αλόβητο, πάση θυσία. Ένα από τα δυνατότερα μυαλά που έχω γνωρίσει στο κράτος μου είχε πει, ό,τι και να γίνει, η σφραγίδα της Κυπριακής Δημοκρατίας πρέπει να μείνει στα χέρια των Ελλήνων της Κύπρου. Η σφραγίδα. Και να μας διώξουν όλους. Η σφραγίδα έχει σημασία. Το κράτος που ιδρύθηκε δεν μπορεί να το καταλύσει κανένας όσο οι νόμιμες αρχές το προασπίζονται και το υπερασπίζονται. Άρα το σχέδιο Ανάν ήταν το επόμενο στάδιο για να διαλυθεί η Κυπριακή Δημοκρατία και να τελειώσουμε. Αντιστάθηκε ο λαός, δεν τελείωσαν οι σχεδιασμοί, αυτοί συνεχίζουν να υπάρχουν. Γι' αυτό λοιπόν, όπως είπε η Καραγιούλογλου, η Κύπρος μας χρειάζεται όλους. Και επειδή είπαμε ότι τα σχέδια δεν τελείωσαν, ο Ντούζαριτς, ο εκπρόσωπος του ΟΗΕ, δήλωσε ότι τελικώς αποφασίστηκε να γίνει άτυπη τριμερής. Χριστοδουλίδης, Τατάρ και Γκουτέρες. Άτυπη. Παγίδα. Και αυτό είναι παγίδα. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με την Τουρκία. Σας είπα του Φικρέτ Μπιλά, να δούμε, έχουμε και άλλες εξελίξεις. Κάτι γίνεται με τους S-400 τελικά. Η προχθεσινή δήλωση του Λαυρόφ κάτι σημαίνει, έτσι. Τις δυσκολίες των αμερικανοτουρκικών σχέσεων, καθώς και τις προσπάθειες της Άγκυρας και της Ουάσιγκτον, ώστε να βρεθεί μια φόρμουλα για την επιστροφή της Τουρκίας στο πρόγραμμα των F-35, περιέγραψε ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Χακάν Φιντάν. Μιλώντας σε τηλεοπτική συνέντευξη, σημείωσε ότι, δικές του λέξεις, καθορίζουμε τη θέση μας για τα θέματα πλαίσιο, ειδικά για το κρίσιμο περιεχόμενο των διαπραγματεύσεων, αλλά εκτός από αυτό έχουμε μία μεθοδική στάση να μην αποκαλύπτουμε πολλά για τις θέσεις μας, για το τι θα κάνουμε μέχρι να φτάσουμε στον τελικό μας στόχο. Τις διπλωματικές κινήσεις τις κρατάει κρυφές. Υπογράμμισε ότι οι αμερικανικές κυρώσεις ΚΑΤΣΑ ήταν ένα από τα ζητήματα που έπληξαν τις συμμαχικές μας σχέσεις Τουρκίας και ΗΠΑ. Πρέπει να βγούμε από τα ΚΑΤΣΑ, διότι είναι μεγάλο πρόβλημα. Και είπαμε ότι οι δηλώσεις Φιντάν έρχονται σε μια στιγμή που υπάρχουν πολλά δημοσιεύματα και πολλές διαβουλεύσεις για την επιστροφή. Και ενώ συμβαίνουν αυτά,
Προσέξτε τι γίνεται τώρα. Η τουρκική εφημερίδα Μιλιέτ είναι κράτος, βαθύ κράτος και Ερντογάν, έτσι, καθαρά. Φιλοκυβερνητική. Δεν είναι της αντιπολίτευσης. Και αναδεικνύει σε άρθρο της την εξής πτυχή, ότι πίσω από το παζάρι με τη ΣΥΠΑ της Άγκυρας για τα F-35 και τους S-400 βλέπει σύνδεση της Ελλάδας με την εξωθεσμική αντιπολίτευση της χώρας και τις αντιερντογανικές δυνάμεις. Δηλαδή η Ελλάδα υπάρχει αντιπολίτευση εξωθεσμική, δηλαδή ο Γκιουλέν. Ότι η Ελλάδα μαζί με τον Γκιουλέν και το ελληνικό λόμπι στην Αμερική βρίσκονται πίσω και από την εκδίωξη της Τουρκίας από τα F-35 και από τις κινήσεις που γίνονται να μην ξαναγυρίσει πίσω. Ειδικότερα η Μιλιέτ αποδίδει τα εμπόδια στη συμφωνία για τα F-35 σε οργανωμένο σαμποτάζ με πρωταγωνιστή τον Γκιουλέν και ελληνοαμερικανικούς παράγοντες στη ΣΥΠΑ. Όπως τονίζει πρωτοσέλιδο της εφημερίδας, το ελληνικό λόμπι στη ΣΥΠΑ και η οργάνωση του Γκιουλέν λειτουργούν συντονισμένα για να αποτρέψουν μια πιθανή συμφωνία που θα επέτρεπε την επιστροφή της Τουρκίας στο πρόγραμμα των F-35. Και λέει διαβολική συμμαχία για τα F-35, πρωτοσέλιδα, έτσι. Και αναφέρεται και στο Μάικλ Ρούμπιν, τον οποίον παρουσιάζει ως έναν Αμερικανό αναλυτή με αμφιλεγόμενες θέσεις, ο οποίος είναι πηγή των ρεπορτάζ ελληνικών ΜΜΕ σε σχέση με τα S-400 που είπαμε. Αυτός είπε στην Καθημερινή ότι οι Αμερικανοί είπαν φέρτε τα στο Ιντζιρλίκ να έχουμε από κοινού τον έλεγχό τους και για τα F-35. Λέει η Μιλιέτ, ο Ρούμπιν είναι ο υποστηρικτής του Γκιουλέν, πίσω από αυτούς τους ισχυρισμούς εντυπώσεων είναι ο μεγαλύτερος εχθρός της Τουρκίας και λέει ότι αυτός είχε προβλέψει το πραξικόπημα εις βάρος του Ερντογάν πριν να γίνει το πραξικόπημα. Και υπάρχει ένα εκτενές άρθρο του Ονούρο Ημέν, πολύ μεγάλος διπλωμάτης, ο οποίος είναι και αντιπρόεδρος στο Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, ο οποίος μάλλον έχει γεράσει, ενώ επαναλαμβάνω ήταν δυνατός διπλωμάτης, λέει άλλα αντάλλων για την Ελλάδα και για τα ήμια, εν πάση περιπτώσει, απλά σας το αναφέρω. Πάμε τώρα στη Μέση Ανατολή, στο Ισραήλ, διότι είδατε ο Μπιλά πώς διασυνδέει τα γεγονότα στη Μέση Ανατολή με την Τουρκία που είναι στο στόχαστρο. Είναι δηλαδή ούτως ή άλλως είναι κάτι πολύ σημαντικό. Καταρχάς έχω να πω το εξής. Επειδή σκοτώθηκε ένας χριστιανός, νομίζω θα δούμε παρακάτω, εκεί στο Λίβανο, από Ισραηλινά πυρά, και κάνουν παράπονα τα μέλη, οι ελληνοορθόδοξοι του Λιβάνου, ότι δεν ενδιαφέρεται η Ελλάδα για αυτούς. Και έγραψα κάτι και λέει, μα αυτούς, λέει, τους στήριξε η Χεσμολάχ. Εκεί τι να κάνουμε, δηλαδή, επειδή τους στήριξε η Χεσμολάχ, όντως τους στήριξε στη Συρία. Γιατί? Διότι ήταν στο στόχαστρο του Άισις. Και επειδή η Χεσμολάχ ήταν αντίον του Άισις, τους στήριξε. Τι να κάνουμε τώρα, δηλαδή, να μην υπερασπιστούμε τους χριστιανούς επειδή υποστηρίζουν το Χεσμολάχ? Δηλαδή η Ελλάδα έχει μπει στη χωρία του παραλογισμού, έχουν περάσει πολλοί στην Ελλάδα. Δηλαδή καταδικάζουμε τις ενέργειες της Χεσμολάχ, οι οποίες είναι παράνομες, και της Χαμάς και του οποιοδήποτε. Αυτό τι σημαίνει δηλαδή? Επειδή τους υποστηρίζουν οι χριστιανοί πρέπει να διαγράψουμε για τους χριστιανούς τους Ελληνοορθόδοξους? Όχι, παιδιά. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάμε να δούμε τώρα την εισβολή. Γράφτηκε χθες, υπόθηκε, ανακοινώθηκε στην ουσία ότι πήραν την άδεια από το Υπουργικό Συμβούλιο οι ένοπλες δυνάμεις στο Ισραήλ και όντως ανακοίνωσαν ότι ξεκίνησε η εισβολή στο Ισραήλ. Καταρχάς, να δούμε το επιχειρησιακό κομμάτι. Υπάρχουν εκεί και άλλοι στρατιστές, είναι 98η ημεραρχία και άλλοι στρατιστές και μία τεθωρακισμένη ταξιαρχία. Φαίνεται λοιπόν ότι κάποια τμήματα των ειδικών δυνάμεων ως προκαταρκτική επιχείρηση έκαναν διεισδύσεις, πιθανόν να κατέστρεψαν και κάποιους στόχους και μάλλον ξαναγύρισαν πίσω. Δηλαδή νύχτα μπήκαν, νύχτα βγήκαν. Διότι σήμερα λέει ότι
δεν μπήκαν, λένε οι Χεσμολάχ. Εν πάση περιπτώσει μιλούν για μία μικρής έκτασης χερσαία επιχείρηση Ισραηλινή, πλέον όμως έρχονται φίλοι του Ισραήλ από τις ΗΠΑ να πούν ότι και η προηγούμενη μικρής έκτασης εισβολή στον χερσαία επιχείρηση στο Λίβανο το 1982 κράτησε 18 χρόνια κατοχή. Λέει, έτσι ξεκινήσατε και τότε, μην πάμε σε αυτό. Εν πάση περιπτώσει, ο Ισραηλινός στρατός σε επιχειρησιακό πεδίο είπαμε ότι έστειλε μηνύματα σε 30 οικισμούς να εκενωθούν και να φύγουν, εννοώ του Λιβάνου, και έδωσαν οδηγίες σε οδηγούς να μην οδηγούν οχήματα από περιοχές βορείως του Λιτάνη προς νότον. Δηλαδή να μην περνούν τον Λιτάνη ποταμό και να κινούνται προς τα σύνορα, διότι θα είναι στόχοι. Συνεχίστηκαν οι βομβαρδισμοί, βομβάρδισαν έναν καταβλισμό παλαιστινιακό να χτυπήσουν κάποιον από την ένοπλη πτέρυγα της Φατάχ, δεν ξέρουμε αν το χτύπησαν. Είχαμε βομβαρδισμούς και στη Γάζα. Στη Χάν Γιουνίς λοιπόν είχαμε κάποιους νεκρούς και εκεί. Από πλευράς της Χαμάς φέρεται να εκτόξευσαν έναν βαλιστικό πύραυλο σε περιοχή του Τελ Αβίβ, όπως επίσης φέρεται και οι Ανσαρολάχ να εκτόξευσαν και αυτοί έναν πύραυλο σε μια άλλη συνοικία του Τελ Αβίβ. Με βάση δημοσιεύματα Ισραηλινά, περίπου 1,5 εκατομμύριο κόσμος, όταν εντοπίστηκαν οι πύραυλοι να έρχονται, πήραν το μήνυμα από τις σιρήνες, μπήκαν στα καταφύγια, στα υπόγεια. Δεν έγινε γνωστό εάν χτύπησαν στόχο, οι άλλοι λένε ότι χτύπησαν στόχο, το Ισραήλ λέει ότι τους κατέριψε, αλλά το γεγονός ότι έχουμε εκτόξευση και από το Λίβανο, από τη Χεσμολάχ, πυράβλου βαλιστικού στο Τελ Αβίβ, στην πρωτεύουσα, και από την Ανσαρολάχ, είναι ένα θέμα που πρέπει να το σημειώσουμε. Επίσης είχαμε μία εκτόξευση ρουκετών Κατιούσα εναντίον μιας αμερικανικής βάσης κοντά στο αεροδρόμιο της Βαγδάτης. Προφανώς από την Καταΐμπ Χεσμολάχ, που είναι η Χεσμολάχ του Ιράκ. Σε γενικές γραμμές αυτά είναι τα θέματα. Υπάρχουν απόψεις, έχω διαβάσει δεκάδες άρθρα που επισημαίνουν ότι το Ισραήλ έχει καταφανώς υπεροχή σε δύο τομείς. Ο ένας είναι ο τομέας των πληροφοριών και ο δεύτερος είναι ο τομέας της αεροπορίας. Και μάλιστα ο Αχμαντινεζάν λέει, να σας πω τι ακριβώς λέω, περιμένετε, γιατί έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Ο πρώην πρόεδρος του Ιράν, Μαχμούτ Αχμαντινεζάν, σε συνέντευξή του στο τουρκικό CNN, μίλησε για το πόσο βαθιά έχουν διεισδύσει οι Ισραηλοί υπηρεσία πληροφοριών στις τάξεις της Ισλαμικής Δημοκρατίας. Δημιουργήσαμε μία μυστική μονάδα για να πολεμήσουμε το Ισραήλ και ο αρχηγός της αποδείχθηκε ότι ήταν πράκτορας της Μοσάντ μαζί με άλλα στελέχη αυτής της μυστικής μονάδας. Τώρα, για να τα λέει αυτά ο Αχμαντινεζάν μπορεί να θέλει να κάνει και αντιπολίτευση, αλλά είναι ενδεικτικό. Άρα, το Ισραήλ έχει καταφανή υπεροχή σε δύο τομείς. Πολεμική αεροπορία και πληροφορίες. Από την άλλη πλευρά όμως, όσο κι αν έχει εξουδετερωθεί η υψηλόβαθμη ηγεσία της Χεσμολάχ, στο έδαφος πολλοί αναλυτές, δυτικοί αναλυτές, δίνουν την πρωτοβουλία των κινήσεων στη Χεσμολάχ. Και εκεί επισημαίνουν τους κινδύνους στο στρατό του Ισραήλ, ότι τώρα τα πράγματα θα είναι δύσκολα. Φυσικά, προσέξτε, επειδή έκανε λάθη στο παρελθόν το Ισραήλ και στην κυριολεξία δεν ήξερε τις προηγούμενες εισβολές, τώρα είναι η τέταρτη εισβολή. Η πρώτη έγινε το 1978, η δεύτερη έγινε το 1982 και η τρίτη έγινε το 2006. Επειδή λοιπόν στις προηγούμενες δεν ήξεραν από πού τους έρχονται, αυτό που έκανε το Ισραήλ από το 2006, ξέρετε, όταν γίνεται μια επιχείρηση και όταν έγιναν και τα ήμια, καθίσαμε, ελάτε εδώ να δούμε την ίδια στιγμή, ούτε μια μέρα μετά, που αντιμετωπίσαμε αδυναμίες σε όλα τα επίπεδα. Καταγράψτε τις, λύστε τις, να μην ξαναγίνουν την επόμενη φορά. Έτσι έκαναν και οι Ισραηλοί. Το 2006 λοιπόν κατέγραψαν τις αδυναμίες τους. Και τι έκαναν? Έκαναν μία
βάση δεδομένων με στόχους που περιλαμβάνει χιλιάδες στόχους της Χεσμολάχ. Να το ξαναπώ, δούλευαν όλα αυτά τα χρόνια, μας το είπε ο Αχμαντινεζάν. Διείσδησαν παντού και κατέγραψαν χιλιάδες στόχους. Αυτό λοιπόν είναι ένα πλεονέκτημα, τη φορά αυτή είναι ένα πλεονέκτημα στην τέταρτη εισβολή. Πόσους από αυτούς θα μπορέσουν να εξοντώσουν, πόσοι από αυτούς τους στόχους είναι όντως κέρια σημασία και θα επηρεάσουν τη μαχητική ισχύ της Χεσμολάχ, αλλά σε κάθε περίπτωση το πλεονέκτημα στο έδαφος πολλοί αναλυτές το δίνουν στη Χεσμολάχ. Θα τα δούμε φυσικά το επόμενο διάστημα. Αυτά είχαμε να πούμε ως γενικά για την εισβολή. Είπαμε πότε έγιναν και οι εισβολές. Τώρα, πάμε να δούμε τι λέει το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών για την εισβολή. Η χερσαία επίθεση του Ισραήλ στο Λίβανο αποτελεί μια παράνομη απόπειρα κατοχής που παραβιάζει την εδαφική ακεραιότητα του Λιβάνου. Ανέφερε σήμερα το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών, προσθέτοντας ότι πρέπει να τερματιστεί αμέσως με την απόσυρση του Ισραήλ από το Λίβανο. Επίσης αναφέρει ότι η επίθεση του Ισραήλ έχει βάλει στο στόχαστρο την ασφάλεια και τη σταθερότητα των χωρών της περιοχής, εννοεί και την Τουρκία, ενώ προειδοποιεί ότι είναι πολύ πιθανό να προκληθεί ένα νέο μεταναστευτικό κύμα. Η Άγκυρα καλεί το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ να κάνει ό,τι είναι απαραίτητο στη βάση του διεθνούς δικαίου να αποσυρθούν οι δυνάμεις της εισβολής και από το Λίβανο και από τα κατεχόμενα στην Τουρκία, στην Κύπρο. Έτσι δεν είναι? Να αποσυρθούν και οι δυνάμεις της Τουρκίας που έχουν εισβάλει στο Ιράκ και στο Συρία. Αλλά και οι Ισραηλοί δεν μιλούσαν όταν έπρεπε, συνεργαζόντουσαν με την Τουρκία και στο κουρδικό. Τώρα ελπίζω να κατάλαβαν τα λάθη τους. Ερντογάν. Η Ισραηλινή επιθετικότητα περιλαμβάνει και την Τουρκία. Τι μας είπε ο Μπιλά? Ξύπνησε ο Ερντογάν. Έλεγαν στα τουρκικά «ζετών ντουστού», δηλαδή τώρα έπεισε το κέρμα. Στα ηλεκτρόφωνα, θυμάστε, δεν έπεισε το κέρμα και άρχισε να μιλάει, τώρα έπεισε το κέρμα. Θα σταθούμε απέναντι σε αυτήν την κρατική τρομοκρατία με κάθε μέσο που έχουμε για χάρη της πατρίδας μας, του έθνους μας και της ανεξαρτησίας μας. Άρα, τι λέει? Ότι απειλείται, κινδυνεύει η πατρίδα, το έθνος και η ανεξαρτησία της Τουρκίας. Μετά την Παλαιστίνη και το Λίβανο, η χώρα στην οποία το Ισραήλ θα βάλει στο στόχαστρο θα είναι η Τουρκία. Έλα. Άρα, τώρα μπορείτε να με κατηγορήσετε, δεν έχω καβαλήσει καλάμι, αλλά επισημαίνω τη συνεπή στάση που τηρήσαμε, υπερασπιζόμενοι και την αλήθεια και τα συμφέροντα της πατρίδας μας. Τόσα χρόνια, έτσι. Κοιτάξτε τι λένε τώρα. Έρχονται στα λόγια μας. Πάμε να δούμε παρακάτω. Αχμάτ Ναντέρι, μέλος του Ιρανικού Κοινοβουλίου. Είναι καιρός να αναθεωρηθεί το πυρηνικό δόγμα της χώρας. Οι διεθνείς πολιτικές σχέσεις βασίστηκαν και παραμένουν στην ισορροπία δυνάμεων και κάτι πρέπει να γίνει πριν είναι πολύ αργά για το Ιράν. Ο Ισραηλινός στρατός δήλωσε: οι δυνάμεις της 98ης Μεραρχίας, συμπεριλαμβανομένης μιας ταξιαρχίας καταδρομών και αλεξιπτωτιστών και των τεθωρακισμένων της 7ης ταξιαρχίας, έκαναν προετοιμασίες στις τελευταίες εβδομάδες για να πραγματοποιήσουν χερσαία επιχείρηση στο Νότιο Λίβανο, η οποία ξεκίνησε χθες βράδυ, Δευτέρα. Η εφημερίδα Γέντιο Δαγρονόθ. Ο Ισραηλινός στρατός λέει ότι ο επιθετικός ελιγμός στο Λίβανο θα είναι πιο δύσκολος και περίπλοκος από ό,τι ήταν κατά της Χαμάς. Η Ρωσία καταδικάζει έντονα την Ισραηλινή επίθεση στο Λίβανο, καλεί το Τελ Αβίβ να τερματίσει τις εχθροπραξίες και να αποσύρει τα στρατεύματα από το λιβανικό έδαφος, αναφέρει το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών. Είναι προφανές ότι ένα τέτοιο βήμα, στο οποίο προχώρησε η στρατιωτικοπολιτική ηγεσία του Ισραήλ μετά τη δολοφονία πολλών ηγετών της Χεσμολάχ, θα οδηγήσει σε περαιτέρω κλιμάκωση της βίας στην περιοχή της Μέσης Ανατολής. Εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας στην ηγεσία και το λαό του φιλικού Λιβάνου, ο οποίος έχει υποστεί ένοπλη επίθεση. Τα ειλικρινή μας συλληπιτήρια στις οικογένειες και τους φίλους των θυμάτων, προσθέτει η ανακοίνωση. Χεσμολάχ. Ο Ισραηλινός στρατός δεν μπήκε στο έδαφος του Λιβάνου.
Κανένας Ισραηλινός στρατός δεν έχει εισέλθει στο λιβανέζικο έδαφος, δήλωσε ο επικεφαλής του γραφείου μέσων ενημέρωσης της Χεσμολάχ, Μοχάμεντ Αφίφ, προειδοποιώντας ότι οι επιθέσεις της οργάνωσης στο Τελ Αβίβ λίγες ώρες νωρίτερα ήταν μόνο η αρχή. Η Χεσμολάχ δεν έχει εμπλακεί σε άμεσες χερσαίες επιχειρήσεις με τα Ισραηλινά στρατεύματα, αλλά θα είναι έτοιμη να το κάνει, πρόσθεσε ο Αφίφ. Το κανάλι Al-Mayadeen, πρόσκειται στη Χεσμολάχ, τόνισε ότι δεν έχουν παρατηρηθεί ακόμη ίχνη Ισραηλινής στρατιωτικής παρουσίας στο Νότιο Λίβανο, παρά τις δηλώσεις για έναρξη χερσαίας εισβολής στη χώρα. Οι Ισραηλινές δυνάμεις αποσύρθηκαν αμέσως από το Λίβανο αφού ανακοίνωσαν την έναρξη της χερσαίας εισβολής τους, είπε ο επικεφαλής του Συμβουλίου Ασφαλείας του Ιράν. Πύραυλος της Χεσμολάχ προσγειώνεται βόρεια του Τελ Αβίβ, αναφέρθηκαν τραυματισμοί. Η πλευρά της Χεσμολάχ τα λέει αυτά. Ένας δεύτερος βαλιστικός πύραυλος προερχόμενος από την Ιεμένη έπληξε το Τελ Αβίβ. Οι Ισραηλινοί είπαν ότι ένας υπερηχητικός πύραυλος που εκτοξεύτηκε από την Ιεμένη προς το Γκοσντάν του Τελ Αβίβ εντοπίστηκε και η αεράμινα προσπάθησε να τον αναχαιτήσει. Περισσότεροι από 1,5 εκατομμύριο Ισραηλινοί στη συνοικία τη Γκοσντάν κατέφυγαν σε καταφύγια μετά τις εκρήξεις που ακούστηκαν κοντά στο Τελ Αβίβ, ο πύραυλος της Ανσαρουλάχ. Ο Ισραηλινός στρατός αναχαιτήσε με ένα ντρόν στον ουρανό της Μεσογείου δεκάδες χιλιόμετρα από τις ακτές του κεντρικού Ισραήλ. Υπουργείο Άμυνας της Συρίας. Σήμερα περίπου στις 2:05 το πρωί, ο εχθρός Ισραήλ εξαπέλυσε αεροπορική επιδρομή με πολεμικά αεροσκάφη και μη επανδρομένα αεροσκάφη προερχόμενα από την κατεύθυνση του κατεχόμενου Συριακού Γκολάν, στοχεύοντας διάφορες τοποθεσίες στην πόλη της Δαμασκού. Η αεράμινα εξουδετερώσε τους περισσότερους πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη του εχθρού. Η επίθεση είχε ως αποτέλεσμα το θάνατο 3 αμάχων, τον τραυματισμό 9 ανθρώπων και σημαντικές ζημιές σε ιδιωτική περιουσία. Σκοτώθηκε από την βομβαρδισμό και μία τηλεπαρουσιάστρια πολύ φημισμένη στη Συρία. Τουλάχιστον 6 άνθρωποι σκοτώθηκαν στην Ισραηλινή επίθεση στο Χαν Γιουνίς στη λωρίδα της Γάζας. Οχήματα των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων αρχίζουν να κατεδαφίζουν σπίτια στο χωριό Ατ Ντουγιούκ Ατ Ταχτά, ανατολικά της Ιερεχούς, στην κατεχόμενη δυτική όχθη. Είπαμε ότι είναι αντιφατικές οι πληροφορίες για την εισβολή. Μάλλον μπήκαν κάποια τμήματα, έκαναν κάποιες καταστροφές σε στόχους που είχαν. Θα τις χαρακτήριζα ειδικές καταδρομικές επιχειρήσεις. Κατέστρεψαν στόχους και επέστρεψαν πίσω μάλλον. Δηλαδή δεν έχουμε πιθανόν αυτή τη στιγμή οργανωμένη εισβολή μέσα στο έδαφος του Λιβάνου. Έχουμε μπες βγες για να εξουδετερώσουν στόχους που έχουν λοιπόν αυτά. Σύμφωνα με το αμερικανικό ειδησιογραφικό ιστότοπο Axios, οι Ισραηλοί αξιωματούχοι που εκφράστηκαν υπό τον όρο να μην κατανομαστούν διαβεβαίωσαν ότι ο σκοπός των χερσαίων επιχειρήσεων δεν είναι να καταληφθεί ο Νότιος Λίβανος. Στην άλλη πλευρά, οι μαχητές της Χεσμολάχ είναι έτοιμοι για αντιπαράθεση με το Ισραήλ, αν το Ισραήλ αποφασίσει να εισέλθει στο έδαφος της χώρας, δήλωσε ο υπαρχηγός Ναΐμ Κάσεμ στην πρώτη του ομιλία που αναμεταδόθηκε απευθείας τηλεοπτικά μετά το θάνατο του Νασράλα. Το Ισραήλ δεν μπόρεσε να πλήξει τις στρατιωτικές δυνατότητές μας, διαβεβαίωσε, τονίζοντας ότι το κόμμα του θα συνεχίσει τον αγώνα εναντίον του Ισραήλ σε υποστήριξη στη Γάζα. Το Ισραήλ δεν μπόρεσε να πλήξει τις στρατιωτικές μας δυνατότητες. Η Χεσμολάχ ανακοίνωσε ότι στοχοποίησε Ισραηλινά στρατεύματα εν κινήσει στα σύνορα των δύο κρατών τη νύχτα της Δευτέρας προς Τρίτη. Πηγή του Γαλλικού Πρακτορείου προσκύμενη στη Χεσμολάχ δήλωσε ότι τα στοιχεία του Ισραηλινού στρατού που μπήκαν στο στόχο του βρισκόταν πάνω στα σύνορα. Το λιβανικό ένοπλο κίνημα διαβεβαίωσε ότι άνοιξε πύρα εναντίον στρατιωτών του εχθρού εν κινήσει στις περιοχές με δέντρα απέναντι στις λιβανικές κοινότητες Αντάισα και Καφκίλα. Είχαμε 6-7 Ισραηλινούς βομβαρδισμούς
που έπληξαν τα νότια προάστια του Λιβάνου, εκεί που είναι οι Σιήτες και οι Χεσμολάχ, ο Αμερικανός Υπουργός Άμυνας Λόιτ Όστιν δήλωσε πεπισμένος ότι όπως και ο Ισραηλινός ομόλογος του Γιόαβ Γκάλαντ, για την ανάγκη να καταστραφούν οι επιθετικές υποδομές της Χεσμολάχ, καθώς οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις επιβεβαίωσαν κατά τη διάρκεια της νύχτας πως διεξάγουν χερσαίες επιχειρήσεις στο νότιο Λίβανο. Πάντως είπε ο Όστιν να μην επέμβει το Ιράν και ζήτησε να λυθούν τα ζητήματα με διπλωματία. Σύμφωνα με το Ορθόδοξο Κίνημα Νεολαίας Κέντρο Όρους Λιβάνου, ο πατήρ Γρηγόριος Σαλούμ του Ελληνοορθόδοξου Πατριαρχείου Αντιοχίας τραυματίστηκε σοβαρά σε αεροπορική επιδρομή του Ισραήλ στο Ιμπλ Αλ-Σάκι του Λιβάνου. Ο πρέσβης που υπηρέτησε εκεί μου έχει πει ότι αυτοί οι άνθρωποι, εάν είχαν τη δυνατότητα, μπορεί κάποιοι να το έκαναν και από συμφέρον, να έχουν ελληνικά διαβατήρια, θα δήλωναν όλοι ότι είναι Έλληνες, οι Ελληνοορθόδοξοι του Λιβάνου. Η κυβέρνηση Biden κατανοεί και αποδέχεται το τι προσπαθεί να πετύχει το Ισραήλ με τη στοχευμένη χερσαία εισβολή στο Λίβανο, δήλωσε στους Times of Israel Αμερικανός αξιωματούχος. Ωστόσο, η Ουάσιγκτον εξακολουθεί να ανησυχεί ότι οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις θα εγκλωβιστούν στο Λίβανο ή θα παρασυρθούν να διευρύνουν τη στρατιωτική επιχείρηση από τη στιγμή που αυτή ξεκινήσει. Πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Εκεί βλέπω ότι, όπως είναι φυσικό, αφού έχουν εξασφαλίσει τις πολιτείες του ο καθένας, η δημοκρατική της πολιτείες όπου κερδίζουν άνετα, οι δε ρεπουμπλικάνοι τις πολιτείες που και αυτοί κερδίζουν άνετα, μείναν τώρα σε 6-7 πολιτείες και εκεί πέφτει όλο το χρήμα και όλη η προσπάθεια. Ήδη είμαστε σχεδόν ένα μήνα πριν τις εκλογές, έτσι. Εδώ βλέπουμε ότι ο Τραμπ επιτέθηκε 2 φορές στην Κάμαλα Χάρις. Τη μία φορά δημοσίευσε μία φωτογραφία η ίδια και είπε ότι μιλούσε με κάποιον, ενώ η φωτογραφία ήταν ψεύτικη, προσποιόταν να το μιλούσε και κρατούσε σημειώσεις σε ένα λευκό χαρτί και την κατηγόρησε γι' αυτό. Άλλη μια στημένη και ψεύτικη φωτογραφία από κάποια που δεν έχει ιδέα τι πρέπει να κάνει. Πρέπει να συνδέσει το καλώδιο στο τηλέφωνο για να δουλέψει. Έγραψε στην ανάρτησή του ο Τραμπ, επισυνάπτοντας τη σχετική ανάρτηση της Χάρις. Η ίδια είχε βάλει την ανάρτηση. Στη φωτογραφία που αναρτήθηκε την Κυριακή από τη Χάρις, φαίνεται η αντιπρόεδρος των ΗΠΑ και υποψήφια των Δημοκρατικών να κρατάει σημειώσεις ενώ μιλάει στο τηλέφωνο εμπτήσει με το Air Force 2. Πέραν του μη συνδεδεμένου καλωδίου, ο Τραμπ και άλλοι χρήστες των μέσων κοινωνικής δικτύωσης παρατήρησαν αφενός ότι το καλώδιο δεν ήταν συνδεδεμένο με το κινητό και αφετέρου το χαρτί μπροστά στη Χάρις ήταν λευκό. Τώρα αυτά είναι, θα έλεγα, επουσιώδη λάθη. Έστω ότι στήθηκε να βγάλει μια φωτογραφία. Τώρα είναι αυτό θέμα να γίνεται, και την είπε και πάλι ότι γεννήθηκε διανοητικά καθυστερημένη. Ντόναλντ, δεν μιλάμε έτσι στους αντιπάλους, ιδιαίτερα σε μια γυναίκα. Γιατί? Πάμε. Σε συνεχή επικοινωνία με το Ισραήλ προσπαθούν να παραμείνουν οι ΗΠΑ παρά το γεγονός ότι ο Νετανιάχου φαίνεται να έχει αψηφίσει όλες τις συστάσεις του Biden για αποφυγή κλιμάκωσης στη Μέση Ανατολή. Συστάσεις, θα δούμε. Δεκάδες χιλιάδες Αμερικανοί στρατιώτες βρίσκονται σε υψηλή επιφυλακή στην περιοχή. Επιπλέον, Αμερικανούς στρατιώτες και περισσότερα μαχητικά αεροσκάφη θα αναπτύξει το Αμερικανικό Πεντάγωνο στη Μέση Ανατολή, σύμφωνα με δηλώσεις αξιωματούχων του Υπουργείου Άμυνας. Στην ανάπτυξη επιπλέον στρατευμάτων θα συμπεριληφθούν επίσης μονάδες αεράμυνας και μοίρες από F-16, F-15E και F-22, καθώς και επιθετικά αεροσκάφη Α-10, δήλωσε η Σαμπρίνα Σινκ, εκπρόσωπος του Πενταγώνου. Επίσης, το Πεντάγωνο θα παρατείνει την παρουσία ορισμένων μονάδων που είχαν προγραμματιστεί να επιστρέψουν στη ΣΥΠΑ και θα στείλει επιπλέον δυνάμεις για να τις ενισχύσει. 40.000 είναι μόνιμοι στην περιοχή και άγνωστος αριθμός ήδη έρχεται για να βοηθήσει τις δυνάμεις.
Να πω μια εκτίμηση για το θέμα. Ορισμένοι λένε ότι ο Νετανιάχου τα κάνει όλα για να μην μπει φυλακή. Χωρίς να έχω ιδιαίτερες πληροφορίες, εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Δεν είναι δυνατόν να γίνεται όλο αυτό στη Μέση Ανατολή μόνο από τον Νετανιάχου, το Σμότριτς και το Μπεν Γκβίρ. Υπάρχουν άλλες δυνάμεις και μέσα στο Ισραήλ και στις ΗΠΑ που πιθανόν οδηγούν τα πράγματα εκεί που είπε ο Φικρέτ Μπιλά. Αλλά δεν είναι υπόθεση ο Νετανιάχου, απλά είναι ο εκτελεστής του σχέδιου. Αλλά το σχέδιο είναι παλιό, όπως είπαμε, και ευρύτερο και είναι τεράστια σημασίας για την επιβίωση του ελληνισμού στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Τεράστιας σημασίας, επαναλαμβάνω. Και όσον αφορά τώρα εγώ δεν είμαι υπέρ του διαμερισμού καμιάς χώρας. Θα μπορούσαν να δοθούν δικαιώματα στους Κούρδους χωρίς να διαμεριστούν οι χώρες. Όχι να τους καταπιέζουν και να τους κάνουν γενοκτονία. Εντάξει. Και πάμε να δούμε το τελευταίο μας θέμα. 50, εδώ. Ο νέος Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Ρούτε, είπε ότι η Ουκρανία πρέπει να πάρει μια θέση στη συμμαχία. Ο Στόλτεμπεργκ παρέδωσε τις εξουσίες του στο Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ και πρώην Πρωθυπουργό της Ολλανδίας Μάρκ Ρούτε, ο οποίος από σήμερα ηγείται της συμμαχίας. Ο καγκελάριος Σόλτς, προσέξτε εδώ, σχεδιάζει να καλέσει τον Πούτιν στο τηλέφωνο για πρώτη φορά μετά από 2 χρόνια, μας λέει η εφημερίδα γερμανική Zeit. Τι γίνεται ρε παιδιά? Πολλοί από τους δυτικούς συμμάχους της Ουκρανίας αναζητούν ήδη ένα λόγο για να εκτρέψουν τα κεφάλαια που προορίζονται για το Κίεβο και να χρηματοδοτήσουν δικά τους έργα, γράφει το Bloomberg. Τονίζεται ότι η Γερμανία, ο Σόλτς στον Πούτιν πάει, σχεδιάζει να μειώσει τα στοιχεία του κρατικού προϋπολογισμού που σχετίζονται με τη βοήθεια προς την Ουκρανία το 2025. Ο Ουκρανός Υπουργός Άμυνας Ουμέροφ απέλυσε 4 στενούς συνεργάτες του. Υπέγραψα μία πρόταση προς την κυβέρνηση για την απόλυση των αναπληρωτών Υπουργών Άμυνας, του Στανισλάβ Γκάιντερ, του Αλεξάνδρ Σεργέη, του Γιούρι Τζίγκερ και της Λουντμίλα Ντάραγαν, είπε ο Υπουργός. Σημείωσε τα ονόματα των νέων βοηθών του θα δημοσιοποιηθούν αργότερα. Πάντως, εδώ είμαστε, ο Ζελένσκι. Οι Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις καλούνται να καταβάλουν τη μέγιστη δυνατή προσπάθεια κατά την περίοδο του φθινοπόρου. Ο πρόεδρος της Ουκρανίας Βολοντίμιρ Ζελένσκι χαρακτήρισε πολύ δύσκολη την κατάσταση στα μέτωπα των μαχών με τους Ρώσους εισβολείς, υπογραμμίζοντας ότι οι Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις καλούνται να καταβάλουν τη μέγιστη δυνατή προσπάθεια κατά την περίοδο του φθινοπόρου. Επικαλούμενος αναφορές από τα μέτωπα όπου μένονται συγκρούσεις μεταξύ Ουκρανικών και Ρωσικών δυνάμεων, κατόπιν σύσκεψης με στρατιωτικούς διοικητές, ο πρόεδρος Ζελένσκι παραδέχθηκε ότι η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη σε βιντεοσκοπημένο μήνυμά του που δόθηκε χθες βράδυ στη δημοσιότητα. Ό,τι μπορεί να γίνει αυτό το φθινόπωρο, όσα μπορούμε να πετύχουμε, πρέπει να επιτευχθούν. Πάντως, σήμερα διασταυρώθηκε πλέον ότι έπεσε η πόλη Βουγλεντάρ, την οποία πολιορκούν 31 μήνες οι Ρώσοι. Και είδα ότι την κατέλαβαν εξ ολοκλήρου, δεν έχουμε πληροφορίες για την τύχη της 72ης ταξιαρχίας που οι άνδρες της οποίας αμήνονταν στην πόλη. Εάν δηλαδή τους επέτρεψαν οι Ρώσοι να φύγουν, αν εχμαλωτίστηκαν, αν παρέδωσαν την πόλη, δεν έχουμε στοιχεία γι' αυτό. Τώρα, υπάρχουν δημοσιεύματα που λένε ότι ήταν πολύ σοβαρό λάθος η επίσκεψη του Ζελένσκι στο εργοστάσιο πυρομαχικών, το εργοστάσιο που κατασκευάζει τα βλήματα 155 χιλιοστών του πυροβολικού, συνοδευόμενος μόνο από δημοκρατικούς. Ενεπλάκη με αυτόν τον τρόπο στο προεκλογικό παιχνίδι στην ΗΠΑ και με τον τρόπο αυτό έκανε κακό στην εθνική υπόθεση της Ουκρανίας. Υπάρχουν πολλές λεπτομέρειες γι' αυτό και του είπε διάφορα γαλλικά ο Τραμπ από ό,τι διαβάζω, αλλά δεν έχει πολύ σημασία, μένουμε στο πολιτικό σκέλος.
που έκανε κακό στην εθνική υπόθεση της Ουκρανίας με την επίσκεψή του αυτή. Λοιπόν, αυτά είχαμε για να πούμε για απόψε. Για όσους ενδιαφέρονται για αυτά τα ζητήματα που αφορούν, όπως το κερασάκι στην τούρτα, να ένα κεράσι, σας καλώ να το ξανακούσετε και να διαβάσετε το βιβλίο του Μουράτ Καραγιλάν «Η ανατομία του πολέμου στο Κουρδιστάν». Όταν το μεταφράσαμε και μετέφρασα ένα μέρος του κι εγώ και το επιμελήθηκα, αύξησα τις γνώσεις μου στο κουρδικό κατά 50%, που ήδη είχα διαβάσει χιλιάδες άρθρα και εκατοντάδες βιβλία. Τρομερό βιβλίο. Λοιπόν, αυτά και πάμε. Πάμε δυνατά. Αυτή η προοπτική, επαναλαμβάνω, είναι σωσίβιο για τον ελληνισμό. Αυτή η προοπτική που λέει ο Μπιλά. Καληνύχτα.